παράξενο. Θα σας το εξηγήσω αμέσως. Φυσικά, πολλοί από εσάς θα πείτε περί τίνος μπορεί να πρόκειται, γιατί είναι μια λέξη που σίγουρα δεν την έχετε μάλλον ξανακούσει, Κιούμπρα. Εξού και η δημοσκόπηση της σημερινής ημέρας. Η εκπομπή αυτή θα είναι καταπληκτική. Σας προτρέπω να μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Θα έχει πάρα πολύ αγωνία και θα είναι καταπληκτική. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε κάντε και ένα like όσοι έχετε συνδεθεί τώρα, γιατί είμαι σε πολύ ωραία φάση. Λοιπόν, τι είναι η Κιούμπρα? Είναι γυναίκα? Είναι μηχάνημα? Είναι τεχνητή νοημοσύνη? Ή είναι ένα βιβλίο? Τι απ' όλα είναι? Θα σας το εξηγήσω σε λίγα λεπτά. Κάντε λίγη υπομονή. Όπως σας είπα και πριν, θα είναι μια καταπληκτική εκπομπή, η οποία θα σας ταξιδέψει και θα σας αρέσει πάρα πολύ, και προτρέπω να την κοινοποιήσετε σε όποιον πιστεύετε πως το αρέσει το κάτι της διαφορετικό. Τι είναι λοιπόν η Κιούμπρα? Για τους σκοπούς της σημερινής εκπομπής θέλω να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας. Επιγόντως. Θα χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία μας και θα μεταφερθούμε στην πόλη, την Κωνσταντινούπολη, για να καταλάβουμε και να μάθουμε τι είναι η Κιούμπρα. Εκεί λοιπόν, σε αυτή την πόλη, ζει ένας Τούρκος, ο οποίος λέγεται Gökhan. Αυτός ο άνθρωπος έχει περάσει πόλεμο και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο τραύμα από τον πόλεμο. Έχει χτυπήσει και στο αυτί και δουλεύει με μια υποστήριξη ο άνθρωπος στο αυτί του, γιατί έχει υποστεί ένα τραύμα και δεν δουλεύει καλά το αυτί του. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος είναι ένας πολύ απλός και καθόλου συνηθισμένος άνθρωπος. Ένας απλός καθημερινός άνθρωπος, ο οποίος βγάζει το ψωμί του στην Τουρκία δουλεύοντας σε ένα συνεργείο. Ο Gökhan λοιπόν δουλεύει σε ένα συνεργείο της Κωνσταντινουπόλεως. Ωραία. Κάπως κατάφερε, και ενώ, προσέξτε, όλος του ο λόγος, προφανώς στον πόλεμο με τους Κούρδους, εξαελώθηκε, εξανεμίστηκε, ο Gökhan ήταν ο μόνος ο οποίος κατάφερε να επιζήσει. Κατάφερε να επιζήσει παίζοντας τον νεκρό, παριστάνοντας τον νεκρό ότι είχε πεθάνει και έχοντας κρυφτεί κάτω από ένα πτώμα την ώρα που έκαναν έφοδο οι Κούρδοι για να αποτελειώσουν τους πάντες. Και όντως, όποιον τον έβρισκαν, τον αποτελείωναν. Πατ. Ήταν τυχερός βέβαια, γιατί τη στιγμή ακριβώς που πήγε να τον καθαρίσει και αυτόν ένας Κούρδος προφανώς στρατιώτης, Τούρκος γάρ, ο Gökhan, λοιπόν, εκείνη τη στιγμή κάνει κρά μία καρακάξα και τελικά την βλέπει ο Κούρδος, την ακούει, του λένε κάτι δικοί του και πρέπει να φύγουν. Και έτσι ο Gökhan επιβιώνει. Γυρίζει λοιπόν στην Κωνσταντινούπολη, μιλάμε σαν τραυματίας πολέμου, και ο τυπάς έχει φυσικά μετατραυματικό στρες. Ξέρουμε όλοι τι είναι αυτό το πράγμα. Για να καταλάβουμε τι είναι η Κιούμπρα, θα πρέπει λοιπόν να ακολουθήσουμε την πορεία της ζωής αυτού του χαρακτήρα, του Gökhan. Αυτός λοιπόν έχει PTSD. Πάσχει από τραύμα πολέμου. Ουσιαστικά, PTSD. Post-Traumatic Stress Syndrome λέγεται. Μετατραυματικό στρες. Ωραία. Και όπως σας είπα, ζει και εργάζεται σε ένα συνεργείο. Εκεί λοιπόν μια μέρα του τυχαίνει κάτι πολύ απρόοπτο, κάτι παράξενο. Όπως δουλεύει στο συνεργείο, σχολάει και φεύγει, πάει με τους φίλους του, ξέρω εγώ, να γλεντήσει και αυτά, και βλέπει ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει πάρει φωτιά. Μέσα από το αυτοκίνητο πετάγεται αυτός από το αυτοκίνητό του και πάει και βλέπει ότι μέσα στο αυτοκίνητο καίγεται ζωντανό ένα παιδί ή πάει να καεί. Το αρπάζει, μπαίνει λοιπόν με αυτοθυσία μέσα ο Gökhan, το αρπάζει το παιδί και το σώζει. Δείτε τώρα. Μετά από λίγες ημέρες
αφού τελείωσε η Οδύσσεια αυτού του παιδιού, του πιτσιρικά, μετά από λίγες ημέρες, φυσικά αφού ξέρει πλέον ο πατέρας του παιδιού ποιος έσωσε το παιδί του, πάει ο πατέρας να ευχαριστήσει το παιδί και να είσαι καλά που έσωσες, να είσαι καλά Γκιόκχαν που έσωσες το παιδί μου και ευχαριστώ πολύ και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τι γίνεται όμως? Υπάρχει ένα πρόβλημα. Το παιδί πάσχει από μια σπάνια ανίατη ασθένεια και του λέει εσύ και που έσωσες το παιδί μου θα πεθάνει σε λίγο καιρό. Δεν θα ζήσει. Το ακούει ο Γκιόκχαν και τον πιάνει αμέσως στεναχώρια. Και εδώ είναι που αρχίζουμε και μπαίνουμε στα βαθιά νερά και θα καταλάβουμε σε λιγάκι τι είναι η Κιούμπρα. Μετά από λίγο διάστημα αρχίζουν και έρχονται στο κινητό του Γκιόκχαν διάφορα παράξενα μηνύματα. Τιτ. Και γράφει στο κινητό του Κιούμπρα. Αυτός δεν μπορεί να καταλάβει ποιος είναι, τι είναι. Η κοπέλα του τον υποψιάζεται, η Μερβέ. Κάτι παίζει, έχεις γκόμενα? Όχι, δεν έχω γκόμενα. Έχεις γκόμενα? Όχι, δεν έχω γκόμενα, λέει αυτός. Έχεις γκόμενα? Αυτή λέει η Κιούμπρα, κάποια είναι. Δεν έχω, λέει, γκόμενα. Έτσι, δεν ξέρω, λέει, ποιος μου έστειλε μήνυμα. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ή αυτή που μου στέλνει τα μηνύματα. Την επόμενη μέρα, που ήρθε λοιπόν ο πατέρας του παιδιού να τον ευχαριστήσει, του έρχεται ένα μήνυμα στο κινητό. Την ώρα που τον ευχαριστεί ακριβώς ο πατέρας, του έρχεται μήνυμα στο κινητό και του λέει έχει γίνει λάθος διάγνωση στις εξετάσεις του παιδιού του. Και το μήνυμα το έχει αποστείλει ποιος, πιστεύετε? Η Κιούμπρα. Και λέει αυτός, τι είναι τώρα αυτό, τι φάση? Η Κιούμπρα, τι είναι αυτό? Παίρνει λοιπόν το θάρρος ο Γκιόκχαν και πηγαίνει στον πατέρα του παιδιού και του λέει υπάρχει ενδεχόμενο να έχει κάνει λάθος στις εξετάσεις ο γιατρός του παιδιού σου. Θυμίζω, το παιδί θα καιγόταν ζωντανό, το σώνει ο Γκιόκχαν μέσα από το αυτοκίνητο και ο πατέρας του παιδιού λέει στον Γκιόκχαν και που το σώσες, το παιδί μου πάσχει από μια σπάνια ασθένεια και θα πεθάνει. Ωραία. Στη συνέχεια λοιπόν, έχει και συνέχεια, είναι καταπληκτική συνέχεια. Στη συνέχεια, όντως την επόμενη μέρα, κατεβαίνει ο μπαμπάς του παιδιού από το αυτοκίνητο, πηγαίνει στο συνεργείο όπου δουλεύει ο Γκιόκχαν και του λέει να φιλήσω το χέρι σου, του λέει ο Γκιόκχαν, τι είναι αυτά, για το όνομα του Θεού, εστάφουρλα, το λένε οι Τούρκοι, εστάφουρλα, για όνομα του Θεού, μην μου φυλάς το χέρι. Λέει, έσωσε το παιδί μου. Το παιδί μου λέει όντως το παιδί μου έπασχε, δεν έπασχε τελικά από αυτήν την ανίατη ασθένεια που μας είχε πει ο πρώτος ο γιατρός, ο οποίος γιατρός ο πρώτος είχε κάνει λάθος στις εξετάσεις. Συμβαίνει συχνά αυτό? Εννοείται πως συμβαίνει συχνά. Και κάπως έτσι λοιπόν μπόρεσε και το παιδάκι αυτό και σώθηκε. Έλαντε όμως που υπάρχει ένα πρόβλημα, ένα μεγάλο πρόβλημα. Ο Γκιόκχαν, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, είναι ο μόνος επιζών από τον λόγο του. Έχει ψυχιατρικά προβλήματα, έχει PTSD και τον έχει πιάσει μια μεγάλη αιμονή, τεράστια αιμονή, μεγάλη αιμονή, ότι είναι εκλεκτός του Θεού και ότι έχει επιλεγεί αυτός να κάνει κάτι πολύ μεγάλο, πολύ wow για την Τουρκία, για την Κωνσταντινούπολη, για τον Θεό, για όλους. Τον έχει πιάσει λοιπόν τον Γκιόκχαν μια τρέλα, αυτόν τον τύπο, και εγώ θα κάνω κάτι πολύ μεγάλο, ας πούμε, πάρα πολύ μεγάλο. Και να που συνεχώς έρχονται μηνύματα από την Κιούμπρα στο κινητό του. Αυτός πιστεύει φυσικά ότι είναι ο Θεός ο ίδιος, γιατί μια μέρα πάει να αυτοκτονήσει η αδερφή του και τι γίνεται? Μέσα από το κινητό, ο πεθαμένος τους πατέρας μιλάει στην αδερφή του την ώρα που πάει να αυτοκτονήσει. Προσέξτε. Μέσα από το κινητό του, την ώρα που πάει να αυτοκτονήσει η αδερφή του, ακούγεται η φωνή του μπαμπά τους, ο οποίος έχει πεθάνει, είναι νεκρός. Αυτός λοιπόν λέει εκείνη τη στιγμή στην κόρη του,
από το υπερπέραν να μην το κάνει και ότι την αγαπάει και ότι τη συγχωρεί. Γιατί τη συγχωρεί? Γιατί η κόρη έπρεπε να προσέχει τον μπαμπά της ένα βράδυ, ο οποίος είχε πρόβλημα υγείας, ήταν στο κρεβάτι χάλια και αυτή έφυγε με έναν γκόμενο. Και όταν γύρισε, τον βρίσκει κάτω πεσμένο και νεκρό. Και εννοείται πως η κόρη, η Γκιουλτζάν, έτσι τη λένε, η Γκιουλτζάν, είχε έκτοτε τύψεις και ενοχές. Σκότωσα τον μπαμπά μου, τον καθάρισα. Εγώ φταίω. Και πάει να αυτοκτονήσει. Ακριβώς λοιπόν εκείνη τη στιγμή ακούγεται από το κινητό όλος τυχαίος του Γκιόκχαν, ο Θεός, ο μπαμπάς της, από το υπερπέραν και της λέει λοιπόν αυτό το πράγμα. Έτσι, να μην αυτοκτονήσει και ότι τη συγχωρεί και ότι όλα θα πάνε καλά. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν πείθεται η Γκιουλτζάν ότι ο αδερφός της είναι όντως ο εκλεκτός του Θεού, ότι είναι ένας μεγάλος προφήτης ο οποίος θα κάνει πολλά καλά στην ανθρωπότητα και ότι υπάρχει σχέδιο του Θεού, ας πούμε, και αυτός είναι ο εκλεκτός του Θεού και θα τα αλλάξει όλα. Να σου όμως που αρχίζουν και μαζεύουν ο κόσμος της Κωνσταντινούπολης, μαζεύει αγαθά και τα μαζεύει για αυτόν, ο οποίος αρχίζει και αυτοαποκαλείται ουσιαστικά σε μάβη και αρχίζουν και μαζεύουν όλα τα αγαθά για να τα πάνε στους στοχούς. Σκάει με την αστυνομία, τους κάνει προβλήματα, ούτω καθεξής. Η Κιούμπρα του λέει μην αγχώνεσαι. Έρχονται συνεχώς μηνύματα στο κινητό του. Όλα θα πάνε καλά, μην αγχώνεσαι. Όλα θα πάνε καλά, μην αγχώνεσαι. Έτσι. Είσαι στο δρόμο του Θεού. Όλα θα πάνε καλά. Να σου όμως που επειδή σκάνε, ας πούμε, αστυνομίες και όλα αυτά, κάποια στιγμή τι γίνεται? Έχουν μια διένεξη, σκοτώνει η αστυνομία έναν από τους ακόλουθους του Γκιόκχαν και στη συνέχεια ξεσπάνε ταραχές σε ολόκληρη την πόλη. Η αστυνομία τον αναζητάει πώς και πώς, τον θεωρεί τρομοκράτη γιατί όπου και να σταθεί, όπου και να βρεθεί κάτι θα γίνει και σου λέει κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Και αρχίζουν λοιπόν και τον ερευνάνε αυτόν τον τύπο να δουν τι σκάτα παίζει. Φυσικά δεν μπορούν να καταλάβουν τίποτα, δεν μπορούν να βρουν τίποτα. Ο Γκιόκχαν όμως, δείτε τώρα, ο Γκιόκχαν είναι πεπισμένος ότι μιλάει με τον Θεό. Δεν του το βγάζεις από το μυαλό. Ενώ όλοι πιστεύουν ότι ίσως κάτι άλλο να παίζει, ακόμα και ακόλουθοι του. Μερικοί είναι φανατικοί βέβαια, φανατικοί, ειδικά ο κολλητός του ο Σαλί, φανατικοί, έτσι, υπέρ του, αλλά κάποιοι σου λέει, όπως π.χ. η μάνα του, μήπως το παιδί μου έχει λαλήσει από τον πόλεμο, μήπως το παιδί μου έχει σαλτάρει. Τι φάση, τι είναι όλα αυτά περί θεούς και όλα αυτά και ακούει τον Θεό και μιλάει με τον Θεό και τι μπορεί να παίζεται δηλαδή. Εντάξει, λοιπόν, τι μπορεί να συμβαίνει, κανείς δεν ξέρει. Και όπως σας είπα αρχίζουν και ξεσπάνε ταραχές και η αστυνομία τον ψάχνει πιο ενδελεχώς να βρει τι γίνεται. Και τελικά τι συμβαίνει? Τον προσεγγίζει ένας τύπος, ο οποίος δεν του λέει αρχικά πολλά πράγματα, αλλά του λέει εμείς θα φέρουμε μια νέα τάξη στην Κωνσταντινούπολη. Τι θα κάνουμε? Θα μοιράσουμε τα λεφτά των πλουσίων στους φτωχούς, θα αλλάξουμε όλη την τάξη. Δείτε τώρα τι συμβαίνει. Θα αλλάξουμε όλη την τάξη, θα βάλουμε στη φυλακή όλους τους βρώμικους και θα βάλουμε στην εξουσία όλους τους καλούς. Ακούγεται τέλειο μέχρι στιγμής, έτσι δεν είναι? Ωραία. Και λες τώρα τι μπορεί να συμβαίνει. Θα σας πω στη συνέχεια. Γι' αυτό και λέμε τι είναι η Κιούμπρα. Θα καταλάβετε όλοι αμέσως. Ξεσπάνε λοιπόν τρομερές ταραχές σε ολόκληρη την Κωνσταντινούπολη. Γίνεται ένας χαμός ανάμεσα σε αυτούς που ακολουθούν τον Γκιόκχαν, τους Σεμαβίτες, και στους υπόλοιπους όλους, οι οποίοι αρχίζουν και βλέπουν ότι προφανώς υπάρχει ένα τρομοκρατικό κίνημα εδώ πέρα και ότι κάτι συμβαίνει. Γιατί μία μέρα άρχισαν να πετάγονται από το ATM εκατομμύρια λίρες σε χάρτινα νομίσματα. Εκατομμύρια. Και αρχίζει πλέον η αστυνομία να λέει ότι αυτό δεν μπορεί να είναι normal. Κάτι συμβαίνει. Δεν μπορεί να είναι normal. Και όπως σας είπα, σας έλεγα πριν ότι τον πλησίασε κάποιος τον Γκιόκχαν και τον είπε έτσι και έτσι και θα σε βοηθήσω και θα κάνουμε και θα ράνουμε.
Αυτός λοιπόν ο τύπος, όπως τελικά αποδείχτηκε, μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που βλέπουν τώρα την εκπομπή. Γεια σας παιδιά, εύχομαι όλοι να είστε καλά, αγαπητοί μου τηλεθεατές, κυρίες και κύριοι. Αυτός λοιπόν ο τύπος είναι πανέξυπνος, είναι ανώτατος τέλεχος μιας εταιρείας η οποία έχει κάνει τι, πιστεύετε? Όλο αυτό με τα μηνύματα που έχει τρελαθεί ο Γκιόκχαν και δεν ξέρει τι είναι και δεν και κοντεύει να σαλτάρει και που αρχίζει και πιστεύει πως είναι εκλεκτός του Θεού, έρχεται λοιπόν αυτός ο τέλεχος και του λέει δεν είσαι τίποτα. Και ο Γκιόκχαν κοντεύει να σαλτάρει. Τι θα πει δεν είμαι τίποτα? Του λέει όλα αυτά τα μηνύματα που έχεις λάβει και όλα αυτά που έχουν γίνει μέχρι τώρα και όλα αυτά που νομίζεις πως τα κάνεις εσύ και οι φωνές που ακούς ακόμα, οι φωνές που άκουγε μέσα στο αυτί του, το οποίο επαναλαμβάνω ήταν μια ηλεκτρική συσκευή που σας είχα πει ότι τη συνέδε για να μπορεί να ακούει καλύτερα, ήτανε η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία τεχνητή νοημοσύνη, το έχουμε, προέβλεπε τι θα γίνει και του έστελνε μηνύματα στο κινητό του. Η τεχνητή νοημοσύνη. Φυσικά δεν χρειάζεται να σας πω ότι ξέσπασαν τρομερές ταραχές στη συνέχεια στην πόλη. Έγινε ο κακός χαμός. Η πόλη χωρίστηκε σε δύο στρατόπεδα. Ήταν η μεν και η δε. Οι σεμαβίτες, δηλαδή αυτοί που ήταν μαζί με τον Γκιόκχαν και τον υποστήριζαν τρελά, και οι αντίπαλοι. Εδώ λοιπόν είναι η τραγική ηρωνία. Κάποια στιγμή που είναι σε ένα υπόγειο, εγκλωβισμένοι οι οπαδοί του Σεμαβί, οι Σεμαβίτες του Γκιόκχαν, σκάει μύτη η αστυνομία και σκοτώνει τη μητέρα του. Πάει η μάνα του. Πάπαλα. Στη συνέχεια, επειδή η σύντροφός του το μυρίζεται πως κάτι δεν πάει καθόλου καλά, θα έχουμε πρόβλημα, πάει και μιλάει στην αστυνομία. Βοήθησε τον άντρα μου, τον εκμεταλλεύονται κάποιοι, τον πήρε από πίσω στο κατατόπι και βρίσκει τελικά, μιλάει με αυτό το ανώτατο στέλεχος της εταιρείας που έχει κάνει την τεχνητή νοημοσύνη, την Κιούμπρα, και αυτός ο τύπος είναι πολύ διαστραμμένος και πολύ επικίνδυνος. Το παίρνει λοιπόν γραμμή η Μερβέ, η αραβωνιαστικά του ουσιαστικά, και πάει να το πει σε έναν αστυνομικό που ερευνάει την υπόθεση. Το παίρνει γραμμή η δική του Γκιόκχαν, και του λένε έτσι και έτσι. Πρέπει να τη βγάλεις από τη μέση. Και ο Γκιόκχαν πρέπει να δηλητηριάσει και την αγαπημένη του. Και σκοτώνει την αγαπημένη του στο σημείο όπου γνωριστήκανε. Αρχικά. Σε μια έτσι παραλία, ας το πω. Της δίνει να πιει έναν χυμό που της είχε δώσει χυμό στο πρώτο ραντεβού που την είχε γνωρίσει. Ήταν φτωχοί και οι δύο, δεν είχαν να φάνε. Και ο καημένος δεν είχε λεφτά και της είχε και ελάσει. Τώρα αντριχιάζω έτσι. Τρομερή ιστορία. Τρομερή ιστορία. Λοιπόν, πολύ με συγκινεί αυτή η φάση. Της δίνει λοιπόν... Της δίνει λοιπόν το χυμό και με το που τον πίνει αρχίζει και βγάζει αίμα από το στόμα. Εν ολίγης την καθάρισε και τη γυναίκα του. Πεθαίνει λοιπόν η μάνα του, πεθαίνει και η γυναίκα του. Η αδερφή του το έχει σκάσει με έναν από τους κολλητούς του και έχει φύγει, και όλοι επίσης την υποψιάζονται ότι και αυτή είναι στο κόλπο. Και ο παλαβός, ο ψυχάκιας, ο τρελός, το στέλεχος της εταιρείας που σας έλεγα πριν, ωραία, ο οποίος είναι ο κομπιουτεράκιας και έχει δημιουργήσει αυτήν την τεχνητή νοημοσύνη, κάποια στιγμή λοιπόν την παίρνει από πίσω, γίνεται ένα συμβάν και κατά λάθος την ρίχνει, βασικά σκοντάφτει σε κάτι βράχια και πεθαίνει και η αδερφή του Σεμάβη. Μέσα λοιπόν σε σύντομο χρονικό διάστημα, ο Σεμάβη, από την τεχνητή νοημοσύνη που του στέλνε μηνύματα στο κινητό, και ενδεχομένως του μιλούσε στο αυτί, άρα στον εγκέφαλο, από την συσκευή που είχε συνδέσει από τον πόλεμο που είχε πάθει, που είχε πάει, χάνει μάνα, αραβωνιαστικά και αδερφή μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα. Μπαμ. Και τελικά, τι προκύπτει από όλα αυτά? Ότι ουσιαστικά επρόκειτο για τεχνητή νοημοσύνη.
Και ο Γκιόκχαν, ενώ στην αρχή το είχε πάρει γραμμή, στη συνέχεια, να διώξουμε λίγο αυτόν τον κύριο ο οποίος μας παρενοχλεί. Δεν χρειάζεται να τον έχουμε στην παρέα μας. Μισό λεπτό και λίγο. Ωραία. Μας παρενοχλεί. Ο Γκιόκχαν, λοιπόν, το συμπέρασμα που βγαίνει από όλο αυτό είναι ότι ενώ πίστευε ότι μιλούσε με τον Θεό, πλανήθηκε από την τεχνητή νοημοσύνη, τον κορόιδεψε. Στη συνέχεια όμως, ενώ έμαθε την αλήθεια, εδώ είναι όλη η διδακτική πλευρά της ιστορίας, ενώ έμαθε την αλήθεια, κατάλαβε πως πρόκειται για τεχνητή νοημοσύνη, για φάρσα από το στέλεχος που σας έλεγα πριν, δεν κάνει πίσω, δεν σταματάει. Και το πείσμα του αυτό, γιατί τον είχε πιάσει τρέλα και αλαζονία με την εξουσία, γιατί όλοι τον λατρεύανε σε μάβη, μεγάλε προφήτη και όλα αυτά. Αυτός αρέστηκε από αυτό το πράγμα. Κάτι ανάλογο που βλέπουμε πολλές φορές και με τους δικούς μας. Και όχι μόνο, με όσους τους δίνουμε εξουσία και τους αποθεώνουμε. Για ποιο λόγο άραγε, δεν ξέρω. Λοιπόν, και φτάνουμε στο συμπέρασμα πως η αλαζονία του από ένα σημείο και μετά και ο εγωισμός του ήταν αυτά που τους τύχησαν να χάσει όλους τους αγαπημένους, και λίγο πριν την ολοκλήρωση βλέπουμε το πώς είχε επιβιώσει όταν όλος του ο λόγος είχε πεθάνει. Είχε σκοτωθεί ουσιαστικά από τα χτυπήματα των Κούρδων. Δηλαδή τι, ότι έπρεπε και αυτός να είχε πεθάνει. Έπρεπε και αυτός να είχε πεθάνει μαζί τους. Με τους συνστρατιώτες, συνφαντάρους, συγκόμρετς του, έπρεπε και αυτός να ήταν νεκρός. Γιατί αν δεν είχε ζήσει, και η μανούλα του θα ζούσε, και η αδερφή του, και η αραβωνιαστικιά του, και πάρα πολλοί φίλοι του που επίσης σκοτώθηκαν στα επεισόδια, και από όλα αυτά προκύπτει ότι όταν ένας άνθρωπος έχει την εντύπωση για τους χύψη λόγους ότι του μιλάει ο Θεός και ότι είναι ο εκλεκτός του Θεού και μπαίνει σε mood, προσέξτε, ναρκισσιστική συμπεριφορά, δεν θα υπάρχει καλό τέλος. Κάτι θα γίνει. Τι γράφει η Αντιλόπη? Αν ήταν άθεος, τίποτα δεν θα συνέβαινε. Ακριβώς. Ήταν όμως ένθεος ο Γκιόκχαν. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε να πιστέψει στο Θεό. Ήθελε να πιστέψει ότι είναι ο εκλεκτός του Θεού και ότι τον επέλεξε για να κάνει κάτι πολύ, ας πούμε, μεγάλο. Μία ζεστή καλησπέρα καταρχάς και στους φίλους της Γερμανίας, οι οποίοι βλέπω ότι έχουν γράψει πάρα πολλά σχόλια στο live chat. Να είστε όλοι καλά, παιδιά, τα βλέπω τώρα από τον υπολογιστή και φυσικά θα τα δω και μετά όταν θα έχει τελειώσει η εκπομπή. Αυτό όλο που σας διηγήθηκα τώρα με την Κιούμπρα είναι, guess what, μαντέψτε, σειρά του Netflix, παρακαλώ. Για να δείτε πόσο μπροστά είναι οι γείτονες. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Με εντυπωσίασε. Δεν το συζητάω για ηθοποιία. Καταπληκτική. Δεν νομίζω να έχει συνέχεια. Έχουν βγει 2 σεζόν. Τις είδα μπαμ, έτσι. Να σε καλά, Σοφοκλή. Τις είδα μπαμ και είναι ιδιαίτερα, πώς να το πω, μεστή στο νόημα που σου μεταφέρει. Και πιστεύω ότι όσοι καθίσετε και την δείτε, θα εντυπωσιαστείτε. Θα πάθετε πλάκα. Τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, πού μπορεί δηλαδή να φτάσει, όταν έχει πέσει στην παγίδα αυτό που λένε οι Ινδοί της Μάγια. Τι είναι η Μάγια? Ποιος ξέρει να μου πει τι είναι η Μάγια? Ψευδαίσθηση. Η ψευδαίσθηση. Ούτως ή άλλως αυτός ο κόσμος είναι μια ψευδαίσθηση. Ολόκληρος ο κόσμος που ζούμε είναι μια ψευδαίσθηση. Ένα παραπάνω όμως όταν πέσεις θύμα. Κάποιοι το λένε και διάβολο, αλλά δεν είναι διάβολος. Μάγια είναι η ψευδαίσθηση. Ότι ξέρουμε κάποια πράγματα, ότι είναι έτσι κάποια πράγματα και τελικά αν δεν είναι,
θα φτάσει στο σημείο να θρηνήσεις τη μητέρα σου, την αραβωνιαστιά σου και την αδερφή σου. Και φυσικά, στο τέλος τι γίνεται? Γιατί δεν σας είπα και το τέλος του Γκιόκχαν. Το τέλος του είναι εξίσου τραγικό με τα όσα συνέβησαν. Πεθαίνει και αυτός. Εννοείται. Πέθανε και αυτός. Πήγε να τραβήξει, πήγε στο σημείο όπου είχε πεθάνει η αραβωνιαστικιά του. Έσκασε μύτη αστυνομία. Ένας αστυνομικός χόντρος που τον κυνηγούσε συνεχώς. Μία αγόρι μου του λέει μη κάνεις έτσι. Αυτός ο αστυνομικός προσπάθησε πάρα πολύ να τον βοηθήσει, πάρα πολύ να τον κάνει καλά, πάρα πολύ να τον σώσει. Βγες από αυτό όλο το λούκι, είναι απάτη, δεν είσαι εκλεκτός του Θεού. Από την αρχή του το έλεγε, ότι κάτι συμβαίνει, δεν είσαι εκλεκτός. Τελικά ο Γκιόκχαν πάει να τραβήξει πιστόλι και φυσικά τον εκτελούν επιτόπου και πεθαίνει στα χέρια του αστυνομικού που τόσο καιρό προσπαθούσε δηλαδή να τον συνεφέρει και να τον κρατήσει στη ζωή, αν θέλετε. Λοιπόν, μισό λεπτό και λίγο να διώξουμε ακόμα έναν φίλο, να πάρει ένα 5 λεπτό διάλειμμα. Αυτά είχα να σας πω για την Κιούμπρα, που η Κιούμπρα λοιπόν κάποιοι λέγανε ότι είναι ο Θεός, όσο τουλάχιστον διαρκεί η πρώτη σεζόν, τα πρώτα 7 επεισόδια, λες, τι συμβαίνει, τι μπορεί να συμβαίνει, και στη συνέχεια όμως όλα εξηγούνται. Γι' αυτό σας λέω πως τα πάντα εξηγούνται με βάση τη λογική. Κάποια πράγματα όμως σίγουρα, είπα τα πάντα, λάθος, σχεδόν τα πάντα. Κάποια πράγματα καμιά φορά μπορεί και να μην εξηγούνται με τη λογική. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους από εσάς έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή στο live. Κάντε φυσικά και ένα like για να δουν αύριο το πρωί βασικά οι φίλοι την εκπομπή. Να σας πω για άλλη μια φορά ότι αν μπείτε στην αρχική υπάρχει πάνω στα επιλεγμένα το νέο μου κανάλι που θα λέγεται Η Αρχαία Φρουρά και θα ανεβαίνουν όλα τα βίντεο για τον χριστιανισμό. Όπως επίσης έχω κάνει και τα κανάλια Αργοναύτης και ο Μακοΐων Υγείας, τα οποία όλα θα είναι κανάλια όπου θα φύγουν ουσιαστικά από εδώ βίντεο και θα πάνε εκεί για να είναι μόνο για τη θεματολογία που προορίζονται. Έχουμε να πούμε πολλά. Να είμαστε καλά. Οπότε καλή νύχτα σας, να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια και τα λέμε τις επόμενες ημέρες. Καλό ξημέρωμα. Γεια σας.